Αλλεπάλληλες εκρήξεις με τρομακτικές βροντές ενспείρουν τη σύγχυση στον τουρκικό στόλο. Η φωτιά φτάνει στην παρωτοποθήκη της φρεγάτας και η νύχτα γίνεται μέρα. Άλλα δύο τουρκικά πλοία γίνονται παρανάλωμα της φωτιάς κατά μεσή στο πέλαγος. Οι κραυγές των πληρωμάτων που καίγονται ή ρίχνονται στο νερό για να σωθούν σκορπούν τον πανικό.